Θα δούμε ξανά τη φάση όπου στο μάτς. Φάουλ στον Πιντώνη. Δημούτσο μπροστά ακριβώς στον Τσίτ. Πολύση. Γενικά αφήνει ωραία τον Πιντώνη. Αριστερά κάνει κίνηση ο Γενικά. Σολάκης προτιμώνει παλιά για χέρι. Εδώ οι διαμαρτυρίες. Πιντώνης μπαίνει στην περιοχή. Πιντώνης στη συνέχεια σπρώξιμο. Τίποτα από τον Σόνι. Γενικά ανάμεσα σε δύο παίκτες. Προσπαθεί να ξεφύγει. Σέντρα δεν περνάει. Πιντώνης, νέα πάσα. Οι κόντρες. Πιντώνης και πάλι Σολάκης ευκαιρία. 1-0. Ξεκίνησε Πιντώνης 1. Πιντώνης 2. Η πάσα του Σολάκη. Κανένα offside βεβαίως. Μέσα στο πιο μπροστά. Σίγουρα σε αυτό το ξεκίνημα θα αλλάξει τα άρθρα τα σχέδια του. Πολλά, τα 3 από τα 19 εντός έδρας μας. Κράτησε το 0 στην άμυνα. Δεν έχει δεχτεί ποτέ πάνω από ένα γκολ εδώ στο Παναθαλικό. Η πάσα του εκεί πολλά την κερδίζει. Κάνει το σπίτι το Μπρέσκα από τα δεξιά. Είναι δυναμικό το Μπρέσκα. Η σέντρα. Μπρέσκα από την άλλη πλευρά κάνει την κίνηση γενικά από τα αριστερά. Γίνει μια πόσα πολλά δεν περνάει. Πιντώνης, έχει χώρο το σουτ. Δοκάρι. Και η συνέχεια με ο Άντερσον να μαζεύει. Εξαιρετική στιγμή με τον Θανάση Πιντώνη στο 64 για τον Ολυμπιακό Βόλο. Περνάει τώρα ο Βαλιγιώργος, μαρκάρισμα του Θανάση Πιντώνη στο 64 για τον Ολυμπιακό. Με τον κεραυνό από τα 20 μέτρα και ο Άντερσον ήταν απλά θεατή. Αλάνθασος, είτε με Γεωργίου είτε με Σιατραβάνη. Πιντώνης κρατάει την μπάλα όμορφα στη μεσαία γραμμή. Πίσω στην λευκή ισοπαλία στην Καβάλα 10 Απριλίου. Μέσα στην περιοχή πάλι ο Μπρέσκα. Να το 2-0 του Πιντώνη, όχι! Το 82, τι άλλο χρειάζεται ο Ολυμπιακός Βόλου για να πετύχει το 2-0 και να καθαρίσει το μάτς. Θανάσης Πιντώνης, δοκάρι στο 64, μεγάλη χαμένη ευκαιρία στο 82. Μέσα σε 2 λεπτά, 2 κλασικές φάσεις για τον Ολυμπιακό Βόλου. Γενικά, το όλο το offside στον Μπρέσκα. Πιντώνης. Εξαιρετικό παιχνίδι για τον Κάμε στην περιοχή. Σέντρα, καλή ευκαιρία. Παραλίγο αυτόν γκολ. Η μπάλα δεν περνάει συνέχεια. Μπολάτη δοκάρι. Ευκαιρία Πιντώνης γκολ. Μπαγκαγιώκο. Δοκάρι του Μπολάτη. Έχει το Πιντώνης ευστοχή ανάμεσα σε 4. Άλλη πρώτος η μπάλα. Γρήγορη συνέχεια με Εγκλέσιας. Καραμάνος έφτανε σε 2 παίχτες. Δεν έχει ευκαιρία να ξεφύγει από τους 2. Κατοχή μπάλα σε 65% υπέρ του. Το γέμισμα. Φιτανίδης κεφαλιά. Μπαίνει στη φάση. Ο Πιντώνης το φάουλ από τον Δημούτσο μπροστά ακριβώς στον Σιδηρόπουλο, το δίνει ο ρέφερη του Ματιόκο. Κόφηκε η μπάλα ξανά όμως ο Ολυμπιακός Βόλου. Πιντώνης παλιά για το Γενικά που βγήκε στην πλάτη, αλλά είναι δύσκολη παλιά για την μονομαχίες με τον Μπακαγιώκο να κερδίσει την μπάλα. Κάθετα μπροστά. Θα γύρει. Πιντώνης. Άλλαξαν σωστά, περιμένει ο Ανιέτε δίπλα του, ο Πιντώνης. Ο Γιάρμπιτε δεν μπορεί να συνεχίσει, Πιντώνης πρόλαβε, Ανιέτε, δυνατές μονομαχίες, αφήνει το παιχνίδι ο διαιτής. Πιντώνης για τον Ναβάρο, τρέχει ο Στουρνάρας. Η επίθεση των οπαδών της Λάρισσας που βρίσκεται ακριβώς πίσω από τον πάγκο και μάλιστα έγιναν και συστάσεις από τον βοηθό του Γιώργου Καζάκα στο τέταρτο διαιτητή με τη σειρά του να τα μεταφέρει στον παρατηρητή για κάποια γαλλικά που ακούστηκαν γιατί θεωρεί ότι εμποδίζεται. Για να δούμε παλιά offside σε αυτό το σημείο. Εδώ το offside το Γενικά δεν είναι σίγουρο. Πολλά. Άγια από τον Πιντώνη, Καρδιαρός. Σε μια ευκαιριάσει ο Ριζόνης, το δοκάρι. Προσπάθησε να ευκαιριάσει τις φάσεις. Όσο ο Πιντώνης είναι εκτός θέσης του Λουσινή. Θέλησε να τον κρεμάσει, όπως λέμε στην ποδοσφαιρική διάλεκτο. Η μπάλα λίγο έλειψε να κάνει το χατήρι στο ποδοσφαιριστή του Ολυμπιακού Βόλου. Είδατε πως θέλει να τα κάνει όλα μόνος του. Για να δούμε. Θα πρέπει να δούμε στον άξονα ο Γιαρμπίτε, παίζεται το παιχνίδι.
κρατάει, Πετκάκης, Πινδώνης, κρατάει μπάλα. Πινδώνης έκοψε, γενικά βάζει κάτω, κοιτάζει το Σολάκι, προτιμά τον Κατσιαρό που ανέβηκε. Άφησε αυτός, έρχεται ο καπετάνος. Η σέντρα για τον Πινδώνη που τρίπωσε σαν το Σολάκι. Ανοίγεται ο Μπρέσκα, του δίνει την πάσα. Μπρέσκα στην κούρσα, στην κορυφή είναι ο Γενικά. Μπρέσκα, shoot-out. Πινδώνης. Κάκι, προσπίση του Γενικά δεν έπιασε στόχο. Ήρθε ο Μεγλέρας. Αγώνης. Μα τελικά προτιμά τον Πινδώνη. Τώρα η κάθε την παλιά για τον Μπρέσκα και τον Ανιέτε. Ο κορυφαίος της ΑΕΛ οπωσδήποτε. Πινδώνης βάζει κάτω. Βάζει κάτω, άνοιξε πολύ την μπάλα. Επιμένει ο Πινδώνης. Πάντα στην επίθεση Ολυμπιακός Βόλου. Πινδώνης κρατάει. Ο Λάκης. Πινδώνης, νέο σουτ, κοντράρι. Η μπάλα είναι κόρνερ για την εστία του Αθανασίου. Πινδώνης. Σπακόφσκης αλλάζει παιχνίδι για τον Ζαφόρα, όμως πρόλαβε ο Πινδώνης. Συνεχίζει Σολάκης. Κοιτάζει μπροστά, δεν περνάει. Ξαναπαίρνει ο Ολυμπιακός Βόλου με τον Πινδώνη. Είδε τον Κατσιαρό. Πινδώνης. Σαν δεξιά δεν υπήρχε γιατί ο Μπρέσκα πήγε κορυφή. Πινδώνης κάθετα ο Σολάκης με τους τρίπλες. Θα χάσει ο Λίσε. Πινδώνης. Για τον Κατσιαρό, τον είχε ξεχάσει και ο Χρυσοφάκης, η σέντρα του Κατσιαρού. Ο Ολυμπιακός Βόλος στους 63, 67 ο Εργοτέλης, 68 η Ηρακλής, στους 70 ο Απόλλωνας Μυρής βεβαίως που παίζει αυτή τη στιγμή. Πινδώνης έχει λίγο χώρο, κάνει το σούτ, την μπάλα out στο 21, πρώτη επίθεση νέα πλέον. Στη μέσα κάνει ο Πινδώνης που κατεβάζει αριστερά στον Γενικά, αυτός με το Χατζηδίση. Ο Σάκης ίσως και να έχει ένα πλεονέκτημα, Κατσιαρός. Για τον Σολάκη πίσω στον Πινδώνη, περιμένει ο Λύση να κάνει την κίνηση στο Γιάννη. Ο Λύση. Παλιά, καπετάνος, Πινδώνης. Κάτω η μπάλα, Ρόκας. Θα γίνει το λάθος, πιέζει ο Ηρακλής. Τον Μελίσση. Πάσα για τον Καρά, Πινδώνης. Πιέζουν οι παίκτες του Άρη και εν τέλει πίσω. Αγκάνθο με Πινδώνη. Πινδώνης ελευθερώνει γρήγορα. Από τον Αρβανίτη στο Ρόκα και από εκεί στον Πινδώνη και πάλι. Ψάχνει τον Καρά για στήριγμα. Τη γρήγορη πάσα πλέον. Ο Άρης βιάζεται, κεφαλιά του Σουνά. Σε καλύτερη θέση ο Πινδώνης πρώτου Τάτου. Βάζει την μπάλα κάτω ο Γενικά και ανοίγει δεξιά για το Γιαλούση. Μπρέσκα. Ο Μπρέσκα κρατάει την μπάλα, αποφεύγει τον Πουλίδο. Συνεχίζει. Παίρνει την μπάλα στο αριστερό, κοντή πάσα για τον Γκέτσιο και τελικά προλαβαίνει ο Διούδης και κλέβει μέσα από τα πόδια του Πινδώνη πρέπει να ήταν, αλλά Αγγελούδης Μανιάς περιμένουν, η μπάλα δεν θα φτάσει εκεί, βγαίνει όμως ο Γενικά. Ο Γενικά πάσα στο κοινό χώρο για τον Πόνσε, Πόνσε Γενικά και μπαίνει και ο Πινδώνης. Αριστερά η μπάλα στο Γενικά, προωθείται ο Μπρέσκα, Μανιάς με τον Αρβανίτη, πατάει την μπάλα, περιμένει.
κάποιο συμπαίχτη του. Μπάλα δεν θα περάσει όμως από το κέντρο της άμυνας με τον Πινδώνη. Βόλου στην αντεπίθεση με τον Πρέσκα, τον Γκούρμα και τον Κατσίκη. Γύρισε ο Παναθηναϊκός, σταμάτησε την προσπάθεια εκκλησικά. Ανεβαίνει και ο Πινδώνης, η πάσα είναι πιο δυνατή από όσο θα ήθελε. Κεντρικός χάφ του Ολυμπιακού Βόλου που βγαίνει αρκετά στην άκρη. Κουτρουμπής. Πινδώνης για τον... Από μακρύνη εκτός περιοχής, δεν κάνει καλό κοντρόλ ο Πιταράς. Τρίπλα, προσθεμένη παλιά, χωρίς ουσία. Πινδώνης, αλλαγή στον Ηλιομάρ Σίλβα, Μπόγιοβιτς, θα στείλει τον Βραζιλιάνο. Τώρα η πάσα βγαίνει στον Ηλιομάρ Σίλβα, περιμένει ο Γιάννης στην περιοχή. Σίλβα, προσποίηση, καλή από τον Βραζιλιάνο. Σίλβα, μέσα στην περιοχή, πάσα προς τα έξω. Φτάνουμε σιγά σιγά στο 90. Μουλόπουλος, Δελιζής, κεφαλιά προς τα πίσω, γυριστό σουτ, Πινδώνης, απόκρουση του αγώνα αυτόν ξένο για μία ακόμα φορά. Έχει μείνει άναυτος ο Πινδώνης. Πινδώνη, γυριστό σουτ, σκάει μπάλα, Ξενοδόχοφ. Το 47, το κόρνερ εκτελείται, κεφαλιά μόνος του, απόκρουση σημαντική από τον Ξενοδόχοφ. Φοβερή η κεφαλιά από τον Θανάση Πινδώνη μόλις μπήκε στο μάτς. Και πάλι Πινδώνης έχει λίγο χώρο παραπάνω, είναι μόνος που μπορεί να διαλέξει γωνία. Αλλά φτάνει στον Περίκο, έχει χώρο ο Ισπανός. Περίκο μένει όρθιος στην περιοχή. Περίκο, μία τρίπλα παραπάνω, του έκλεψαν την μπάλα. Οι κόντρες μπροστά, τρέχει ο Περίκο, η προβολή, μπάλα στα δίχτυα. 1-0. Πρόλαβε ο Περίκο, έβαλε την προβολή. Πινδώνης με τη μία, το σουτ στην αγκαλιά. Γιώργο στη σωστή θέση. Παπαγόπουλος να ρίξει τον Βερδού στο παιχνίδι, ο Μάτσα βλέπει την αποχώρηση. Ο Βερδού κάνει τη σέντρα, δεν μπορεί ο Τσιλικίδης κεφαλιά. Η μπάλα στον Πινδώνη, το σουτ, out. Εδώ ο Βερδού θα βγάλει τη σέντρα, δεν μπορεί ο Τσιλικίδης, η μπάλα καταλήγει στον Πινδώνη με τον δεξί. Κατοχή 65% για την ΑΕΛ. Σέντρα λιώνεται, ανάποδο ψαλίδι out. Ένα τελείωμα από τον Πινδώνη ακόμα. Δεν τη σούτ του βοηθού. Και αυτό είναι το ανάποδο ψαλίδι του Πινδώνη. Πινδώνης. Έχουν πάει περίπατα και τα σχέδια του Σιόγκα, έχουν ανοίξει γραμμές. Κόρνερ από τον Μανίκα. Αλλά και άνεση χώρου με παίχτη λιγότερο παίζει ο Πυρικός. Από το 64 θα διώξει ο Ντόιπα σε την επιθετική της παραγωγικότητα στο δεύτερο ημίχρονο. Κέρδισε πίσω Μπιτάκια στη δουλειά, Μαργαρίτης, δεν συμμαρεύει καλά, Πινδώνης. Πινδώνης ξέρει πολύ καλά αυτό το γήπεδο, ξέφυγε από δύο αντιπάλους, μπροστά και έχει γίνει αριστερός χαφ, αλλά δεν περνάει μπάλα. Πινδώνης. Πέρασε και από τον Ιφαντή, σηκώνει το κεφάλι τώρα και ψάχνει να βρει συμπαίκτη. Αλλάζει, όχι καλά. Τσιλιγκύρης κερδίζει πρώτου Γαλανόπουλου. Μπαλιά για τον Βερδού. Βλέπει τον Τσιλιγκύρη, ο Ακασού χάνει. Μπάλα στον Τσιλιγκύρη, το σουτ με τη μία, γκολ. 2-0. Από τον Πινδώνη, όχι από τον Τσιλιγκύρη. Ο Πινδώνης λοιπόν είναι ο σκορέρ, ο οποίος βλέπετε εδώ κάνει πολύ ωραία κίνηση πίσω από τον Ακασού. Δεν βρήκε την μπάλα ο Ivorianos, τη βρήκε ο Πινδώνης, την έστειλε στα δίχτυα του Βρονταρά. Βρόντιξε ο Πινδώνης λοιπόν το 2-0 στα δίχτυα του Βρονταρά. Θανάσης Πινδώνης, ο οποίος ήρθε από το Βόλο μετά από πορεία Βέρκου, στην διεκδίκηση με τον Κότσια. Παίζει, ο Πινδώνης πατάει περιοχή και είναι ακάλυπτος από την άλλη πλευρά και θα χαθεί μια τεράστια Λάρισα, η οποία ανά πάσα στιγμή, επαναλαμβάνω, μπορεί να σημειώσει και τρίτο γκολ. Εδώ θα βγουν 2-3 παίκτες, η μπάλα πάει αριστερά, αυτό που λέγαμε προηγουμένως, τρέχει και ο Πινδώνης, ζητάει την μπάλα, θα την πάρει την μπάλα, κεφαλιά, γκολ! Ξανά μας άκουσαν, οι παίκτες της Λάρισσας έκαναν το ωραίες ενέργειες. Περίκο που ανοίχθηκε από αριστερά, θα βγάλει τη σέντρα, κεφαλιά του Πινδώνη, γκολ. Ο Γκούρτσας στη σέντρα, πάει να κατεβάσει ο Περίκο, γκολ, 2-0 από τον Πινδώνη. Έμεινε αφύλακτος και πετυχαίνει έτσι το πέμπτο του γκολ στο πρωτάθλημα. Η απόσταση να εκτελέσει, δείτε ξανά. Κεφαλιά του Περίκο, Πινδώνης τη στέλνει στα δίχτυα με πολύ δύναμη. Πέμπτο γκολ στο πρωτάθλημα από τον Θανάση. Δειλά, δυναμικά,
πλάγια η σέντρα του Γκούρτσα. Φτάνει μπάλα στο Μπλέντι. Με το αριστερό το σουτ συρτό κόβει στη γραμμή. Γκολ από τον Πινδώνη. Δεν μπόρεσε να απομακρύνει ο Δέντσα σωστά και ο Πινδώνης γράφει το 0-1. Κατάφερε να πάρει τη νίκη χάρη στην κεφαλιά του Πινδώνη στο 29 μετά από εκτέλεση φάουλ του Μεβεγλέρα. Ενώ στη συνέχεια μπόρεσε να κρατήσει ανέπαφη την αιστεία της παρά την πίεση. Μια καλή ευκαιρία, παραδείγμα αυτόν γκολ, η μπάλα δεν περνάει συνέχεια, πολλά τη δοκάρει. Ευκαιρία Πινδώνης, γκολ. Τους βολιώτες για να μπει η μπάλα στα δίκτυα. Παρά έχει κατανοήσει να βγαίνει το Πινδώνη στο σουτ γκολ. Εκπληκτικό γκολ. Πάντα μπροστά ο Κούρμα βέβαια. Κοιτάξτε εδώ το τζίκισμα. Μπάλα. Στην αριστερή πλευρά της αιστείας του Αθανασόπουλου. 2-0. Και πάμε και στο Παπά. Καταφέραν να πάρουν τον βαθμό με τον Πινδώνη στο 86ο λεπτό. Είναι ένα πάρα πολύ ωραίο παιχνίδι, παρόλες τις δεξιότητες και να φέρουν. Οι φιλοξενούμενοι προηγήθηκαν με την κεφαλιά του Πινδώνη μετά την εκτέλεση φάουλ του Μπρέσκα στο 31. Ακολούθησε σύραξη στον αγωνιστικό χώρο και διακοπή του αγώνα. Ο Ολυμπιακός Βόλ θα αυξήσει την πίεσή του. Καπετάνο στην εκτέλεση. Χαμηλά απομακρύνει την μπάλα ξανά στον Καπετάνο. Νέο γέμισμα. Η μπάλα κολλάει. Ο Πινδώνης σε μένα. Εδώ κάνει τη σέντρα ο Καπετάνος. Έδιωξε αρχικά ο Μανολάς. Συμπλήρωση μίας ώρας αγώνα, ο Πινδώνης πέτυχε το ωραιότερο γκολ του μάτς. Κατσίκης.
κόρνερ από το Μανίκα.